Λοιπόν, τώρα έχουμε ένα πρωτάκι που λένε. Λοιπόν, όπου έχει γράψει ένα πολύ ωραίο ποίημα. Και θα μας το διαβάσει. Είναι η κυρία. Είμαι η κυρία Φούντα Καλλιόπη. Και έρχεται κάθε φορά από το Καλή. Είναι τιμή μου, ευχαριστώ πολύ. Και είναι τιμή μου που μου ζητήθηκε να πω κάτι δικό μου. Αυτό εγώ το έχω γράψει, είναι μια οδή στα πόδια. Όταν αφέθηκα από την αγκαλιά της μάνας μου, ακούγησα τις παλάμες και τα τρυφερά μου γόνατα στη γη. Μου ζούλησες, μου είπα, και φώτισε το πρόσωπό τους. Και να σου κάποια μέρα κρατήθηκα και στήλωσα τα πέλματα στη γη. Στηρίχτηκα στα πόδια μου. Περπάτησες, μου είπα, και έτρεξα και μ' αγκάλιασα. Υπέροχα, μοναχικά άκουρα στα πόδια. Εσείς με πήγατε παντού, με ταξιδέψατε, με τρέξατε και με ακολουθείτε ακόμη και όταν δεν θέλετε. Πατήσατε την καυτιά μου του καλοκαιριού, τις πέτρες, το μικρό το κουναλάκι που έπαιζα παιδί και έβγαλα το παπούτσι μου. Πήγατε μπρος στη ζωή μου με βήματα γρήγορα και άλλες φορές με γυρίσατε πίσω για να ξαποστάσω. Στηρίζετε το σώμα μου, την ύπαρξή μου. Πόσο ευγνώμων είμαι για σας, πόσο σημαντικά είστε για μένα. Στυλοβάτε στη ζωή μου, για το παρόν και το μέλλον μου, για έναν απότερο σκοπό.